για τον Μπακούρα που πέρασε από τον Μακρύδη. Κρατάει ο Αφρικανός, βλέπει την κίνηση του Κόλαρ, είναι καλή η πάσα του, το σουτ σε κόρνερ ο Γιωργαλίδης. Ξανά εδώ, το φάουλ έγινε από τον Μακρύδη. Ο Σταύρου τώρα φεύγει μπροστά, κέρδισε και δεύτερη κόντρα. Πήγε για το σούτ, έπεσε κάτω και έχουμε πέναλτι από το μαρκάρισμα του Αλονεύτη. Ο κύριος Ηλία ήταν κοντά. Ο Βέντσελ ήταν αυτός. Για να δούμε. Ο Αλονεύτης ήταν αυτός που μαρκάρε. Εδώ θα φανεί ίσως. Δεν ξέρω αν στη συνέχεια βρήκε το πόδι του. Για να δούμε εδώ. Δύσκολη φάση πολύ. Έχω την εντύπωση ότι τον ακουμπά λίγο. Αν και μου φαίνεται ότι δεν το βρήκε. Είναι δύσκολη φάση, πάση περιπτώσει. Πέναλτι για τον Απόλλωνα με τον Μπακούρα στο 8. Ο επιθετικός από τη Σιέρα Λεόνε έτοιμος για απέναντι από τον Γιωργαλίδη. Στο 8ο λεπτό. Εκτελεί και ανοίγει το σκορ για τον Απόλλωνα. Μουσταφά Μπακούρα στο 8. 1-0 για τον Απόλλωνα με το 1ο φετινό γκολ του Μουσταφά Μπακούρα. Επιθετικός από τη Σιέρα Λεόνε, μπορεί τις τελευταίες αγωνιστικές να μην είναι ο καλός Μουσταφά Μπακούρα που είχαν συνηθίσει οι φίλοι του εφέτος, όμως διατηρεί την καλή επαφή του με τα αντίπαλα δίχτυα. Αυτό κάνει και σήμερα έστω και από το σημείο του πέναλτι. Με το 1ο φετινό του γκολ, εδώ ξανά αριστερά ο Γιωργαλίδης, δεξιά η μπάλα για το 1-0 μόλις το 8ο λεπτό της αναμέτρησης. Θέλησε και βρήκε τον Σταύρου Μπακούρα. Κάθετα ξανά για τον Λόπες, είναι καλή η πάσα του. Ο Λόπες κάνει το γύρισμα. Το 2-0 από τον Νούνιες στο 19. Υποδειγματική επίθεση από τους παίκτες του Απόλλωνα και 2-0 με τον Ισπανό τον Νούνιες. Στο 19 ο Απόλλωνας διπλασιάζει τα τέρματά του. Είχαμε πει ότι ήταν καλύτερος από το ξεκίνημα του παιχνιδιού. Πολύ πιο ουσιαστικός. Δεύτερο γκολ με τον Νούνιες. Πραγματικά πολύ όμορφο σε οργάνωση. Από την κάθετη παλιά του Μπακούρα ξεκίνησε. 2-0 ο Απόλλωνας. Εδώ ο Λόπες που είδε τον Νούνιες έκανε το πλασέ με την μία για το 2-0. Όλα ξεκίνησαν από την εξαιρετική κάθετη παλιά του Μπακούρα. Το γύρισμα του Πορτογάλου και το τελείωμα του Ισπανού για το 2-0. Συνηθίζουν, ήθιστε να προσφέρουν θέαμα οι δύο ομάδες όταν παίζουν μεταξύ τους. 2-0. Δύο γκολ πολύ νωρίς. Από τον Απόλλωνα που υπερέχει από το ξεκίνημα για αυτή την καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος με μόλις 14 γκολ παθητικό. Παλιά τώρα εξαιρετική και ο Σεμέδο χάνει άλλη μια ευκαιρία. Ανεβαίνει ο Σπούγκιν, η πάσα δεν ήταν και η καλύτερη, ήταν πίσω από αυτόν. Του πήρε μπάλα ο Κόλαρ, όμως κερδίζει και πάλι ο Σπούγκιν. Το σούτ ήταν καλό, ο Αυγουστής σε κόρνερ. Αλονεύτης. Σέντρα στην περιοχή, κεφαλιά του Κύπρου, βγήκε ο Αυγουστή, έκοψε. Ο Ισπανός που πάει κατά μέτωπο είναι γρήγορος, κάνει και το σούτ, η μπάλα φεύγει έξω. Περικλέους τον κλείνει, Λούα έκοψε, ο Αυγουστή βγήκε σωτήρια και μάζεψε την μπάλα με δεύτερη προσπάθεια. Βγάζει αρκετούς παίκτες μπροστά ο Απόλλωνας, θα δούμε την επιλογή του Ισπανού. Για τον Αδόρνο, δοκιμάζει το πόδι του, ασταθώς το πλασέ από τον Μπακούρα έξω, κόρνερ. Γκονζάλες, παλιά είναι καλή για τον Σεμέδο, βγήκε ο Γιωργαλίδης. Για να δούμε, πλασάρει ο Σεμέδο στο δοκάρι. Ευκαιρία τεράστια και πάλι για τον Απόλλωνα για να φτάσει σε ένα τρίτο γκολ και να σκοτώσει οριστικά το παιχνίδι. Οφείλουν βεβαίως να κάνουν οι σύγχρονοι τερματοφύλακες. Παλιά και πάλι δεν υπάρχει offside. Σεμέδο ζητάει ο Αδόρνο, τον βλέπει, Αδόρνο απέφυγε το Γιωργαλίδη στην εξωτερική των δικτύων όμως.